Μια κόκκινη κουκκίδα. Ένα παιδί πέρα από τα όνειρα. Κινούνται παράλληλα σε έναν κόσμο γεμάτο σχήματα και χρώματα. Μέσα τους υπάρχει κάτι σπουδαίο, αρκεί να τα δουν. Φως. Η κουκκίδα γίνεται ήλιος. Το παιδί ένας μεγάλος ζωγράφος. Ένα ταξίδι έμπνευσης από τη ζωή και το έργο του Ζωά Μιρό. Μία ταινία συνεργασίας από τους διδακτικούς και τους μαθητές του πρώτου νηπιαγωγείου Αμπελοκήπων, του 15ου νηπιαγωγείου του Λεμαΐδας και του 48ου νηπιαγωγείου Αθήνας. Έρχεται για να μας δείξει πως όλα είναι δυνατά αν το θέλουμε.